Θα ήθελα να πούμε δύο λόγια για τα γεγονότα, διότι στις διεθνείς σχέσεις, όπως και σε κάθε πεδίο της ανθρώπινης γνώσης γενικότερα, κάθε συζήτηση πρέπει να βασίζεται σε γεγονότα. Πιστεύω τρία είναι τα βασικά γεγονότα που σηματοδοτούν τον ψυχρό πόλεμο. Καταρχήν η κρίση του Βερολίνου, κατά δεύτερο ο πόλεμος της Κορέας και κατά τρίτο η κρίση των πυράβλων της Κούβας. Μπορείτε να βρείτε περισσότερα και αναλυτικότερα για αυτά τα γεγονότα στο βιβλίο μου πάνω στις διεθνείς πολιτικές και οικονομικές σχέσεις. Στο βιβλίο μου λοιπόν, το οποίο έχει εκδοθεί στο Amazon. Μετά ας σταθούμε τώρα στις σκέψεις μας για τον ψυχρό πόλεμο. Καταρχήν αυτό που χαρακτηρίζει τον ψυχρό πόλεμο είναι ο διπολισμός. Δύο μονολιθικά ιδεολογικά στρατόπεδα, από τη μία μεριά ο κομμουνισμός, από την άλλη μεριά ο καπιταλισμός και η δημοκρατία, συγκρούονται. Συγκρούονται όμως με ένα περίεργο τρόπο. Είναι σε ανταγωνισμό, αλλά δεν μπορούν να συγκρουστούν με τοπικά. Ξέρετε το τραγούδι «Σαν τρελό φορτηγό», φανταστείτε ένα τρελό φορτηγό και άλλο ένα δίπλα του, που τρέχουν σε μια ευθεία να δουν ποιο θα βγει πρώτο, ανταγωνίζονται, αλλά δεν μπορούν να συγκρουστούν. Γιατί αν συγκρουστούν, σκοτώνονται και οι δύο. Χαρακτηρίζεται αυτή η κατάσταση, τη χαρακτήρισε μάλλον αυτή την κατάσταση ο Ρεϊμόν Αρόν, λέγοντας ότι με αυτόν τον ανταγωνισμό δεν έχουμε ειρήνη, αλλά δεν έχουμε και πόλεμο. Η μεν ειρήνη δεν πρόκειται για μια ειρηνική κατάσταση, διότι πρόκειται για δύο στρατόπεδα που απειλούνται συνεχώς, αλλά από την άλλη μεριά είναι αδύνατο να γίνει και πόλεμος, ακριβώς διότι αν γίνει πόλεμος με τα πυρηνικά θα καταστραφούν και τα δύο στρατόπεδα. Δηλαδή η ειρήνη είναι αδύνατο να έχουμε, αλλά και πόλεμο είναι απίθανο να έχουμε. Ποιες ήταν οι αιτίες τώρα του ψυχρού πολέμου? Ο ψυχρός πόλεμος, εν πάση περιπτώσει αυτή η κατάσταση που ξεκίνησε μετά το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, ξεκίνησε διότι διαταράχτηκε η προτέρα ισορροπία δυνάμεων. Πλέον πρόκειται για μια αναδυόμενη δύναμη, τη Ρωσία με το κομμουνιστικό στρατόπεδο, η οποία απέναντι έπρεπε να αντιμετωπίσει το καπιταλιστικό μπλοκ, δηλαδή η παλιά ισορροπία δυνάμεων που δεν είχε αναδειχθεί αυτός ο παίκτης που λέγεται κομμουνισμός, σοσιαλιστικό στρατόπεδο, έτσι όπως αντιπροσωπεύεται από τη Ρωσία, διαταράχτηκε. Αυτή ήταν η βασική αιτία. Η δεύτερη αιτία είναι ότι χρειάστηκε το διεθνές σύστημα, όπως κάθε διεθνές πολιτικό σύστημα, για να μπορεί να υπάρχει, χρειάστηκε κάποιο ηγεμόνα. Αυτός ο ηγεμόνας τελικά ήταν δύο, διότι ταυτόχρονα άσκησαν το κοντομίνιουμ, την συνηγεμονία, κάτι που ονομάζεται η ηγεμονική διπολική σταθερότητα. Πρόκειται για δύο ηγεμόνες, δύο ηγεμονικές δυνάμεις, την Σοβιετική Ένωση, ουσιαστικά τη Ρωσία, και από την άλλη μεριά τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής με τους Ευρωπαίους και γενικότερα με τους παγκόσμιους συμμάχους της, οι οποίοι με τον ανταγωνισμό τους κατάφεραν ο ψυχρός πόλεμος να μην γίνει θερμός. Διατήρησαν δηλαδή μια κάποια διπολική σταθερότητα. Αυτά μπορούμε να πούμε για αρχή της συζήτησής μας. Ελπίζω να έχουμε την δυνατότητα να ξαναμιλήσουμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Γεια σας από μένα. Τα ξαναλέμε σε μια επόμενη ευκαιρία.